Περιφερειάρχη, την κυρία του Περιφερειάρχη, τον κύριο Νεκτάρη του Περιφερειακού Σύμβουλου και βεβαίως όλους εσάς σε μία συνάντηση, η οποία βεβαίως είναι σε μία περίεργη περίοδο λόγω και της εκλογικής διαδικασίας, όμως νομίζω ότι προέρχουν τα προβλήματα και είμαστε εμείς ιδιαίτερα, έχουμε δύο ζητήματα. Πρώτον, ότι έχουμε μπροστά μας τη νέα τουριστική περίοδο. Και δεύτερο, ότι έχει τελειώσει η παρούσα περίοδο του ΕΣΠΑ και ξεκινά μια νέα πενταετή περίοδο. Λοιπόν, είναι πολύ κρίσιμη η κατάσταση που ζούμε και έχει πολύ μεγάλη σημασία η επάρκεια δικιά μας, η επάρκεια όλων, η ετοιμότητα όλων, για να μπορέσουμε να έχουμε και σημαντικές εντάξεις στο επόμενο ΕΣΠΑ. Κύριε Περιφερειάρχη, είναι γνωστό ότι η κρίση είναι έντονη, όλοι το ξέρουμε, οι επιπτώσεις στην τοπική αυτοδιοίκηση είναι τραγικές και βεβαίως και στην οικονομία της περιοχής μας, η οποία βλέπει επιχειρήσεις να φύγουν, ανθρώπους σε παρατεταμένη ανεργία και παρά το ότι ο τουρισμός πήγε καλά, τα προβλήματα οικονομικά εξακολουθούν να είναι έντονα και σε μια κοινωνία να διαχειρίζεσαι, η οποία είναι σε κατάσταση πανικού και κρίσης και βεβαίως περιμένει πάρα πολλά από τους αιρετούς, από τις διοικήσεις. Και σήμερα, έτσι όπως είναι και οι κρατικές υπηρεσίες, νομίζω ότι οι μόνοι στους οποίους μπορεί να προστρέψει κανείς είναι η αυτοδιοίκηση, η δευτεροβάθμια και η πρωτοβάθμια. Από την άλλη πλευρά, εμείς έχουμε υποστεί, όπως και εσείς βεβαίως, μία δραματική μείωση των πόρων μας, δεδομένου ότι είχαμε μείωση πάνω από 60% σε μία τέτοια περίοδο που ζητούνται περισσότερα πράγματα και αντιλαμβάνονται όλοι ότι οποιαδήποτε μονάδα υπάρχει με τέτοια μείωση είναι εντελώς αδύνατο να λειτουργήσει. Παρά τα αυτά, ισορροπήσαμε και νομίζω ότι και σαν Δήμος δεν χρωστούμε, καταφέρουμε να είμαστε σε μια καλή κατάσταση και παρά την τραγωδία που κληρονομήσαμε από μια κατάσταση εντυπωσιακή στην Νεάπολη του 1,5 εκατομμυρίων ευρώ περίπου έλλειμμα, νομίζω ότι έχουμε ισορροπήσει και μπορούμε να ανταποκρινόμαστε στις τρέχουσες κυρίως ανάγκες. Ο ίδιος ο Καλλικράτης, το οποίο ζήσαμε όλοι μας, είχε εκτρέψει πολλές ελπίδες. Στην πορεία όμως, λόγω ακριβώς της κρίσης, τα προβλήματα ήρθαν αντίστροφα και έτσι υπήρχε άλλο ένα επιβαρυντικός τομέας όπου οι πολίτες περίμεναν περισσότερα. Εμείς μπορούσαμε να δώσουμε λιγότερα, παρά τα αυτά θεωρώ ότι ό,τι υπηρετήσαμε. Σαν όμως, ζήσαμε και ζούμε έντονα το θέμα της συρρήκνωσης των υπηρεσιών, της αποψήλωσης μονάδων σε όλο τον νομό. Και εγώ, σαν πρωτεύουσα, θεωρώ ότι είναι αδιανόητο να κλείνουν υπηρεσίες και να τα λεγόνται οι πολίτες της ηττίας τη σειρά από τα αρχεία του οροπεδίου. Είναι προφανώς βεβαίως ότι υπάρχει πρωτεύουσα, είναι προφανές ότι υπάρχει διοικητικό κέντρο, είναι προφανές ότι τα πληθυσμιακά δεδομένα είναι δεδομένα. Ότι 28.000 έχει ο Δήμος Αγίου, 26 ιεράπετρα, 19 είναι τη ηττία και 3.000 περίπου το οροπέδιο. Παρά τα αυτά, θεωρούμε ότι οι υπηρεσίες πρέπει να υπάρχουν σε όλες τις περιοχές και διαφωνούμε στην αποψήλωσή τους, γιατί το θύμα αυτής της εξέλιξης είναι οι πολίτες. Ένα αίτημα επίσης που είναι πάγιο, τουλάχιστον από το Λασίθι και εμάς, είναι η ισόρροπη ανάπτυξη επίπεδο Κρήτης. Θεωρώ βεβαίως ότι αυτό δεν επετεύχθη ούτε την παρούσα χρηματοδοτική περίοδο και μάλλον η απόσταση μεγαλώνει συνολικά σε σχέση με τους άλλους νομούς και τις άλλες περιοχές, παρά το ότι δεν αγνοώ ότι υπάρχουν και εδώ περιφερειακές ανισότητες και μέσα στους ίδιους νομούς. Γεγονός είναι πάντως ότι το Λασίθι πράγματι έχει υποχωρήσει και αυτό θα το δούμε και από τις εντάξεις που ξέρει πάρα πολύ καλό περιφερειάρχης. Εμείς εκφράζουμε και μία ανησυχία για το επόμενο χρηματοδοτικό πλαίσιο, το ΣΕΣ όπως θα λέτε, η νέο ΕΣΠΑ, όσον αφορά την προετοιμασία μας και σε επίπεδο περιφέρειας, τα έργα τα οποία μπορούμε να προετοιμάσουμε ή να οριμάσουμε για να μπορούμε να έχουμε μια καλή εκκίνηση και να έχουμε εντάξει και να καλύψουμε αυτό το έργο. Μερικά έτσι άμεσα αιτήματα που έχουν σχέση και με τον τουρισμό, υπενθυμίζω αυτό που σας είπα και πρόσφατα, αλλά που ξέρετε και επανειλημμένως, είναι το στο πλαίσιο των ασφαλτοστρώσεων που γίνεται τώρα, το κομμάτι Ελούντα Πλάκα, όπου έχει κατευθυνθεί μελέτη από ό,τι με ενημέρωσε ο πρόεδρος της Ελλούντας, ο κ. Μαυρικάκης, για να γίνει και ένα πεζοδρόμιο. Είναι έτοιμα και των παροδίων και ξενοδοχείων και νομίζω ότι αυτό μπορεί να γίνει τώρα. Άμεσα είναι το πιο κρίσιμο θεωρώ στην περιοχή και το ένα έτοιμα που το έχουμε διαρκώς μπροστά μας. Επίσης,
θα τα πούμε και παρακάτω, όμως εν όψη μάλιστα και της, το θέμα να συνδέσουμε και τον τουρισμό με, με τον αθλητισμό, υπάρχει έντονο, υπάρχει το αίτημα για ένα πλαστικό χρονοτάπητα στην Ελλούντα και ένα πλαστικό χρονοτάπητα στον Άγιο Νικόλαο. Θα θέλαμε, αν μπορούσαμε να έχουμε και εκεί μια βοήθεια οικονομική, ώστε από κοινού να συμβάλλουμε και να αναβαθμίσουμε αυτές τις εγκαταστάσεις μας. Έχουμε υποβάλει ένα δελτίο για ένα δρόμο ο οποίος παραμένει χρόνια ατέλειωτος και είναι δικιά σας υπόσχεση. Εμείς υποβάλλουμε το δελτίο στα χαρτιά σας μέσα για το υπόλοιπο κομμάτι προστάπες, το οποίο πρέπει να ενταχθεί και πρέπει να υπάρχει μια ένταξη άμεση. Θα το πει εδώ και ο πρόσωπος από τις τράπεζες. Και βεβαίως υπάρχουν και προγραμματικές συμβάσεις, σας έχει ενημερώσει ο πρόεδρος, οι οποίες πρέπει να εξελιχθούν. Θεωρώ όμως ότι συνολικότερα, παρά την κρίσιμη περίοδο, εμείς σαν Δήμος δεν πήγαμε άσχημα, με την έννοια ότι είχαμε καλή προετοιμασία σχετικά και από ό,τι με έχουν ενημερώσει και η ΔΕΙΑΝ, αλλά και εδώ και ο Δήμος, πάνω από 60 περίπου εκατομμύρια έργα έχουν εξελιχθεί αυτή την εφταετία. Σημαντικά έργα έχουν ενταχθεί στο ΕΣΠΑ και νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο και σε καλή κλίμακα σε σχέση και με την υπόλοιπη Κρήτη. Ήδη εξελίσσονται σοβαρά έργα στην περιοχή και εδώ θέλω να πω ότι και την προσωπική παρέμβαση του Περιφερειάρχη για κάποιες εντάξεις. Ιδιαίτερα θέλω να τονίσω το θέμα της αναβάθμισης του βιολογικού στον Αντιρό, που παρά τις επανειλημμένες προτάσεις μας, στο ΕΡΤΕΡΑ δεν έγινε και η προσωπική παρέμβαση του κ. Αρμαντάκη εντάσσεται, μας το έχουν προτείνει και είναι ένα πολύ πολύ κρίσιμο έργο για την περιοχή μας. 6.600. Έτσι, είναι ένα μεγάλο έργο και είναι σημαντικό. Εξελίσσεται επίσης μια μεγάλη ανάπλαση στα πλαίσια των ΟΣΑ στο Σταυρό 5.800. Το έργο επίσης του ΧΙΤΑ, που ήταν και προσωπική παρέμβαση του κ. Αρμαντάκη και υπόσχεση, δεδομένου ότι επειδή ο περιφερειακός σχεδιασμός δεν πήγε καλά, έγινε αυτό το έργο της επέκτασης του ΧΙΤΑ. Ήδη έχουμε εντάξει τον δρόμο ο οποίος εξελίσσεται. Πολύ σύντομα θα είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε τα απορρίμματά μας στην περιοχή, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για αυτό που γίνεται. Εξελίσσεται επίσης το δεύτερο δημοτικό σχολείο, τα ΟΣΑΠΗ σε νέα χωριά της περιοχής μας, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα το οποίο θεωρώ ότι ήταν και προσωπική επιτυχία του κ. Αρνοτάκη, διότι μέχρι τότε είχαμε αστικές αναπλάσεις μόνο στις πόλεις. Αυτό όμως δίνει τη δυνατότητα να αναβαθμίσουμε τον αστικό χώρο των χωριών. Και με την έννοια ότι, σαν να ξέρουμε και την κρίση, ότι σήμερα ο κόσμος επιστρέφει στα χωριά με την έννοια της παραγωγικότητας αλλά και της οικονομίας, αλλά δεν μπορεί κάποιος νέος, κάποιος άνθρωπος να μείνει, αν δεν έχουμε μια αναβάθμιση και του αστικού περιβάλλοντος. Από αυτή την άποψη θεωρούμε ότι είναι επιτυχημένο πρόγραμμα το οποίο πρέπει να συνεχιστεί και στις επόμενες και στο επόμενο, στο ΕΣΕΣ, για να μπορούμε να στηρίξουμε κόσμο ο οποίος θέλει να επιστρέψει. Εντάξαμε βέβαια μέσα στο ΠΕΠ Κρήτης, αλλά το βάλαμε μέσω ΕΤΑ, γιατί εκεί το ΠΕΠ δεν το ενέκρινε, μία ανάπλαση εδώ σε μία περιοχή. Είχαμε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα εδώ στο νέο σχέδιο πόλης. Όταν αναλάβαμε, είχε 19 χιλιόμετρα άφηκτα στο νέο σχέδιο πόλης. Είναι ένα πολύ μεγάλο αίτημα, παραμένει. Θα εξελιχθούν λοιπόν δύο τέτοιες αναπλάσεις, μία στην περιοχή Κοπράνες που εντάχθηκε και επίσης αυτό που γίνεται στο Σταυρό, και νομίζω ότι θα έχουμε καλύψει ένα πολύ σημαντικό σας, που θα πρέπει να υπάρχει μια μετατόπιση, ιδιαίτερα τούτε προς το νομοθεσίο, ισόρροπα, ώστε να μπορούμε να στηρίξουμε και αυτό το κομμάτι. Εδώ υποφέρουμε, δηλαδή δεν μπορεί 6 μήνες οι άνθρωποι να παράγουν το παραμικρό, το ίδιο στη Σιτία, το ίδιο στην Εράπετρα, έχουμε τέτοια προβλήματα ισόρροπης ανάπτυξης και λειτουργίας όλο τον χρόνο. Και όλα αυτά δημιουργούν βάσεις για να μπορούμε να ισορροπήσουμε σαν κοινωνία, σαν πολιτισμό, σαν οικονομία. Και απαντώντας στα έργα τα οποία έχουν γίνει και λέει ισόρροπη ανάπτυξη ο Δήμαρχος, και ήθελα να ρωτήσω και να δούμε πόσο είναι το πρόγραμμα της Κρήτης και πόσο έχει πάρει ο Δήμος στο Αγίου Νικολάου. Εάν κάνουμε μια διαίρεση, όχι ισόρροπη ανάπτυξη θα βγει πάρα πολύ παραπάνω από ό,τι είναι αυτό το οποίο θα έπρεπε. Και αναφέρομαι, όταν είναι 60 εκατομμύρια αυτή τη στιγμή το πρόγραμμα του Δήμου Αγίου Νικολάου, είναι πολύ μεγάλο το νούμερο στα χρήματα που είχαμε ως περιφερειακό πρόγραμμα. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε όλοι. Δεν γίνεται να λέμε ότι δεν υπάρχει ισόρροπη ανάπτυξη, όταν με νούμερα τα οποία εκτός από αυτά που έχει βάλει ο Δήμαρχος, εμείς κρατούμε τα δικά μας νούμερα, είναι κοντά στα 60 εκατομμύρια. Όταν το όλο πρόγραμμα, πραγματικά νούμερα εκτός της μικρομεσαίας, είναι 400 εκατομμύρια το πρόγραμμα της Κρήτης. Διαιρέστε
το 400 για το 60, να δούμε τι ποσοστό είναι. Να βάλουμε και 30 εκατομμύρια στην Ιερά Πέτρα που ήταν, να βάλουμε στην Σιτία Ιερά Πέτρα και Οροπέδιο, να δούμε τα ολοκληρωμένα σχέδια ανάπτυξης περιοχών υπαίθρου που πρώτη φορά οι Δήμοι της ενδοχώρας πήρανε αυτά τα προγράμματα, πρώτη φορά τόσο πολλά. Διότι από το 90 που ξεκινήσαμε να έχουμε τα διάφορα κοινωνικά πλαίσια στήριξη, ποτέ σε περιφέρεια δεν ήρθε τόσο υψηλό ποσό. 154 έργα μπήκανε στα ολοκληρωμένα σχέδια ανάπτυξης περιοχών υπαίθρου. Παράλληλα με τα αστικά, παράλληλα με την αναβάθμιση που έγινε στο βιολογικό που είναι 6,5 εκατομμύρια που ήταν απενταγμένοι από το ΕΠΕΡΑ. Αυτό δεν ήταν απλό. Εμείς είχαμε πει Γεωργιούπολη και Άγιο Νικόλαο, τα δύο έργα αυτά μπήκανε στο περιφερειακό πρόγραμμα. Το ΕΠΕΡΑ το απένταξε και τη Γεωργιούπολη και του Αγίου Νικολάου. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Δεν μπήκανε έτσι απλά. Να δούμε επίσης στο ΒΙΟΠΑ, να δούμε όλα τα έργα τα οποία γίνονται, να δούμε το χώρο υγειονομικής ταφής που ήταν από παλιά που είχαμε βγάλει τα 3 εκατομμύρια από εθνικούς πόρους και μετά το μεταφέραμε στο περιφερειακό. Άρα, αναλύοντας όλα τα στοιχεία, πρέπει να πω ότι ο Δήμος του Αγίου Νικολάου έχει κάνει μια εξαίρετη δουλειά και έχει πάρει ως ποσοστό πολύ περισσότερα χρήματα αναλογικά με τον πληθυσμό. Αυτή είναι η αλήθεια. Άρα, με τα νούμερα, αγαπητέ μου Δημήτρη, δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι ρηγμένο το Λασίφ. Αυτό με τα στοιχεία και όχι άλλο για το βόρειο δικό άξονα μπορούμε να πούμε και να αναφερθούμε που δεν είναι αρμοδιότητα της περιφέρειας. Όμως εμείς μέσα από το Συμβούλιο της νέας εταιρείας που έχει γίνει υποστηρίζουμε τα θέματα. Όμως πρέπει να πούμε την αλήθεια και να δούμε. Εκτός από αυτά έχουμε και το έργο το οποίο έχει κάνει η αντιπεριφέρεια, το οποίο είναι η οδική ασφάλεια. Είναι κοντά στα 6,5 με 7 εκατομμύρια σε όλο την περιφερειακή ενότητα. Είναι τα έργα τα οποία κάνει η Μητρόπολη. Μην ξεχνούμε ότι η Μητρόπολη κάνει το γεωροκομείο, κάνει την Παιδοπολή στη Νεάπολη, που είναι έργα τα οποία πιάνουν κοντά στα 8,5 εκατομμύρια. Και το θεραπευτήριο χρονιών. Άρα όλα αυτά είναι σημαντικά. Βέβαια πάντα πρέπει να ζητούμε και αυτό κάνουμε και εμείς ως περιφέρεια και πολύ καλά το κάνει ο Δήμαρχος και πάντα πρέπει τα 4 δημοτικά σχολεία που έχουν γίνει και γίνανε γρηγορότερα από ό,τι ήταν να τα υποβάλει, να τα τελειώσει ο εργολάβος. Όλα αυτά σε αυτή την κρίση, γιατί ουσιαστικά είμαστε 3 χρόνια. 3 χρόνια είναι, μία εβδόμου πήραμε το ΕΣΠΑ μέχρι να ενώσουμε την Κρήτη, υπηρεσίες, να δούμε, να έχουμε ένα συγχρονισμό. Πέρασε ένα διάστημα, δηλαδή ουσιαστικά 2 χρόνια είναι που εμείς έχουμε την ευθύνη του ΕΣΠΑ. Κι όμως δεν έχουμε χάσει ούτε ένα ευρώ, ενταχθήκανε τόσα έργα και έχουμε κάνει και την καλύτερη προετοιμασία ως περιφέρεια για τη νέα προγραμματική περίοδο. Άρα αυτό το οποίο χρειάζεται τώρα ποιο είναι. Να δούμε πώς κλείνουμε τα έργα αυτά και δημοπρατούνται όλα, να κλειδώσουν, να προχωρήσουν οι εργολαβίες και να δούμε αμέσως μετά τις εντάξεις που από το καλοκαίρι θεωρώ ότι θα εντάσσονται τα νέα έργα, ποια είναι έργα τα οποία είναι όρημα να μπορούν να ενταχθούν. Και η νέα προγραμματική περίοδος θα έχει και έργα αναπλάσεων, το περιβάλλον υποχρεωτικός είναι έργα στο περιβάλλον που θα μπουν στο Ταμείο Συνοχής που πρέπει να μπουν τα έργα αυτά, γιατί δεν γίνεται να λέμε μια τουριστική περιοχή όπως είναι του Αγίου Νικολάου με τόσες κλίνες και να μην έχουμε λύσει το θέμα των βιολογικών, της σύνδρευσης, των αποχετεύσεων και των βιολογικών, αλλά και την αναβάθμιση των βιολογικών. Άρα αυτά θεωρούμε ότι θα μπουν. Και έχει κάνει μια πολύ καλή δουλειά και η ΔΕΙΑ, είναι πάρα πολύ καλή και εμείς από τις υπηρεσίες, επειδή ενημερώνουμε, μπράβο σας, γιατί έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά και εμείς τι θέλουμε, έργα. Για να μπορούμε να διεκδικούμε και επιπλέον πόρους. Όμως, πρέπει να πούμε ότι εξακολουθεί το κεντρικό κράτος να μην θέλει να δώσει αρμοδιότητα στην περιφέρεια. Και τώρα με τη νέα συζήτηση που γίνεται, πάντα θέλει να κρατά κεντρικά όλα τα προγράμματα. Και λέμε τώρα τα αγροτικά ή τα φράγματα. Ακόμα δεν ξέρουμε τι θα πάρουμε εμείς, τι θα πάρει κεντρικά το Υπουργείο. Μίλησα προχθές, ήταν στα Γιάννηνα ο Υπουργός, ο Χατζηδάκης, μαζί με τον Περιφερειάρχη. Τους πήρα τηλέφωνο. Όλοι οι Περιφερειάρχες έχουμε βάλει να πάρουμε τα κομμάτια
ένα μεγάλο ποσοστό από το πρόγραμμα το νέο Μπαντατζή που είναι στην περιφέρεια, όπως αντιδρά το Υπουργείο. Δεν αφήνει το Υπουργείο να έρθει προς την Κρήτη. Αλλιώς είναι και να κάτσουμε στα τραπέζια εμείς όλοι χωρίς κρίση να πούμε. Ναι, θέλουμε να κάνουμε και εδώ, θέλουμε να κάνουμε στο οροπέδιο, θέλουμε να ολοκληρωθεί αυτό. Θέλουμε τρία αρνητικά που πρέπει να γίνουν. Και αλλιώς στο Υπουργείο, το ξέρετε τη διαδικασία και πώς γίνεται. Είναι μια λάθος λογική και μια λάθος τακτική. Εμείς και τα προγράμματα των βιολογικών και περιβάλλοντος και στερεών και υγρών αποβλήτων. Γιατί έχει προχωρήσει καλά το έργο, εντάξει, μπορεί να καθυστέρησε λίγο, αλλά ολοκληρώνεται. Πρέπει να φοράζω εγώ την πίτρη μου έτσι για να ολοκληρώνεται πιο γρήγορα και στους δημάρχους και στους εργολάβους. Αλλά αυτή είναι η δουλειά μας. Δεν είναι να καθόμαστε και στον πρόεδρο εδώ που τον φωνάσαμε. Αλλά έτσι είναι. Θα έχουμε τις απορροφήσεις, θα ολοκληρώσουμε και εκτιμώ με τον περιφερειακό σχεδιασμό που έχουμε κάνει. Είναι ο μοναδικός υλοποιήσιμος προγραμματισμός που μπορούσε να γίνει. Γιατί η άλλη λύση δεν είναι πρόκειτο να γίνει ποτέ αυτή που ήταν το 2006. Αυτή είναι η αλήθεια. Και δεν θα βγάλει κανείς την ευθύνη να λέει ναι, εγώ έχω ένα σχεδιασμό για να κάνω ένα εργοστάσιο. Πού θα κάνω το εργοστάσιο? Για πείτε μου, έλα πάμε στην Κρήτη σε μια περιοχή να κάνει εργοστάσιο όποιος θέλει. Κάψει. Πουθενά δεν υπάρχει για να γίνει. Όμως, αναλογώ να λύσει τα προβλήματά του. Θεωρούμε ότι η λύση άλλη που έχουμε συζητήσει είναι η πιο εφικτή όπου θα ολοκληρωθεί ο περιφερειακός σχεδιασμός και τα επόμενα 2-3 χρόνια η εκτίμηση δική μου είναι ότι λύνεται. Λύνεται το θέμα της διαχείρισης των στερεών. Άρα έχουμε στερεά, έχουμε υγρά απόβλητα, έχουμε τις αναπλάσεις και πάλι λέω για την Ελούντα. Δεν γίνεται να μην προχωρήσει η Ελούντα και να γίνει η ανάπλαση υπογειοποίηση των καλωδίων της ΔΕΗ. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο είναι το πρώτο που πρέπει να μπει. Κάνετε τον αρχιτεκτονικό διαγωνισμό, μπορεί να καθυστέρησε. Έχω δει τις μελέτες, εσείς αποφασίσατε ποια θα είναι η καλύτερη, η επιτροπή. Βεβαίως. Να ξεκινήσουμε λοιπόν μόλις ξεκινήσει η νέα περίοδος για να μπορεί να ενταχθεί το έργο το οποίο είναι πολύ σημαντικό για την αναβάθμιση όλης της περιοχής. Πρέπει να γίνει ο ασφαλτοτάπητας να πάει από πλάκα Ελούντα, πρέπει να γίνει τα πεζοδρόμια να μας πει μετά ο Δημήτρης τι πρέπει να κάνουμε. Αν χρειαστεί να βρούμε κάποια χρήματα, πρέπει να τα βρούμε για να γίνει. Δεν γίνεται αυτή τη στιγμή. Πρέπει να υπάρχει ένας φωτισμός μεταξύ πλάκα Ελούντα, πρέπει να γίνει. Και επίσης έχει γίνει μελέτη για την υπογειοποίηση για τη Σπιναλόγα, αλλά θέλει κάποιες εγκρίσεις που δεν τις έχουμε πάρει. Είναι 700.000. Και το δηλώνω εδώ δημόσια. Μόλις παρθούν όλες οι εγκρίσεις, εμείς θα πληρώσουμε τα 700.000 για να γίνει υπογειοποίηση. Καλώδιο μεταξύ πλάκας και Σπιναλόγας. Άρα, αν δεν έρθουν όμως οι εγκρίσεις, γιατί χρειάζονται κάποιες εγκρίσεις. Δεν ξέρω αρχαιολογία, δεν ξέρω χτυματική. Ποια είναι, Δημήτρη? Από τη στιγμή που πάρθει η έγκριση αυτή, εμείς τα 700.000 ως περιφέρεια θα τα βάλουμε για να γίνει η σύνδεση. Είναι μια δέσμευση δική μας, το έχω πει πολύ γερό. Ξέρετε πώς έχει γίνει η μελέτη πριν από 2 χρόνια που ήρθε εδώ ο πρόεδρος της ΔΕΗ. Πιέσαμε για να γίνει, έχει γίνει η μελέτη, άρα πρέπει αυτό το έργο να γίνει. Άρα μόλις πάρθουν οι εγκρίσεις, εμείς θα χρηματοδοτήσουμε το έργο και να κλείσει. Άρα ο σχεδιασμός ο οποίος έχει γίνει και αυτά που με συντομία είπες θα τα διαβάσω αναλυτικά. Θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή δουλειά για την επόμενη περίοδο. Ιεραρχώντας βέβαια δεν μπορούν να γίνουν όλα για να είμαστε πραγματιστές, αλλά ιεραρχώντας αυτά που πρέπει να γίνουν είναι ιδιαίτερα σημαντικά.